ένας 20 λεπτών από τη Θεσσαλονίκη ξέφυγε. Το πήγε πολύ μπροστά το πράγμα. Δεν θα το πιστέψετε, αλλά δείτε τι κάνει ένας 20 λεπτών εδώ στη Θεσσαλονίκη. Γνωστό γραφείο κηδιών στη Θεσσαλονίκη ξεκινάει ζωντανές μεταδόσεις κηδιών μέσω ίντερνετ με live streaming. Κυρίες και κύριοι, θα κάνει ζωντανή μετάδοση της κηδείας. Με live streaming. Φάνης Μπαμπούλας, μόνο αυτός μπορεί. Τις Κυριακές. Live streaming, φοβερό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε σε άλλη μια νεκρική Κυριακή. Πάμε να συνδεθούμε με το πρώτο νεκροταφείο Αθηνών και τον συνάδελφο Νίκο Κολιβά. Φίλες και φίλοι, συλληπιτήρια και από μένα. Τα φέρετρα λουστραρίστηκαν, οι νεκροφόρες μαρσάρουν και το μυρολόι άρχισε από νωρίς. Δεν πέφτει καρφίτσα από τη μαζική προσέλευση των πενθούντων. Νίκο, θα σε διακόψουμε γιατί είναι ακόμα ψόφια τα πράγματα εκεί και θα πάμε στη Ριζούπολη, στο Γιώργο Λάκο. Κυρίες και κύριοι, καθαρή ανατροπή είχαμε στο 61ο λεπτό, ενώ ο πατήρ Νεκτάριος που τελούσε το μυστήριο δεν έδωσε τίποτα. Πάμε να δούμε ξανά το replay. Είναι ξεκάθαρο. Ελαφρύ το χώμα που δεν τον σκεπάζει. Γιώργο, ευχαριστούμε. Πάμε στη Θεσσαλονίκη, στα νεκροταφεία της Ευαγγελίστριας και τον Κώστα Πρωτοφτιάρη. Ζωντανεύσαν εδώ τα πράγματα, φίλοι και φίλες, μιας και είχαμε ανάσταση στις καθυστερήσεις, ενώ επικρατεί ένταση. Καθώς οι κληρονόμοι πετούν αντικείμενα στον αγωνιστικό χώρο, διαμαρτυρώμενοι για το αποτέλεσμα. Κρίμα, κρίμα, και μέχρι τώρα ήμασταν σαν εκκλησία. Κώστα, ευχαριστούμε. Άλλη μια νεκρική Κυριακή έφτασε στο τέλος της. Κυρίες και κύριοι, ζωή σε λόγους σας.